Σέντρα του Χολέμπας χαμηλά, αυτή τη φορά ο Φετφατζίδης γυρίζει, ο Πάντελιτς στη φάση, στο δεύτερο δοκάρι ο Αμπτούν, πέναλτι καταλογίζει ο Παπάς. Ο Ολυμπιακός που σε ένα 5 λεπτό πίεσης είχε 2 κλασικές ευκαιρίες και εδώ κερδίζει πέναλτι. Με τον διαιτή να είναι έτοιμος να βγάλει κάρτα, κόκκινη κάρτα στον Ρότσα. Ναι, αποβάλλεται ο Βραζιλιάνος αμυντικός χαφ του Πανετολικού. Τώρα εκτελεί ο Πάντελιτς, απέναντί του ο Μπλάζιτς, 1-0 Ολυμπιακός στο 62. Με τον Μάρκο Πάντελιτς να πετυχαίνει το 4ο γκολ του στο πρωτάθλημα και 3ο στα τελευταία 2 μάτς για τον Ολυμπιακό. Εδώ η εκτέλεση του Μάρκο Πάντελιτς, σε άλλη γωνία ο Μπλάζιτς, σε άλλη μπάλα. Ο Ράφικ Τζιμπούρ τελικώς θα παραχωρήσει τη θέση του στο Μούνχε. Από κανονική θέση φεύγει ο Ράφικ Τζιμπούρ, τέτα-τέτ με τον Μπλάζιτς, 2-0 Ολυμπιακός στο 74. Με τον Τζιμπούρ να σημειώνει το 7ο γκολ του στο πρωτάθλημα.